Γεια σας φίλοι μου, ονομάζομαι Μάνος Εργάκης. Τα τελευταία χρόνια έχω παρατηρήσει ότι πολλοί κόσμος στην Ελλάδα έχει αρχίσει και δραστηριοποιείται στον χώρο του online δικτυακού marketing. Το online δικτυακό marketing είναι ένα επάγγελμα με πολλές προοπτικές, αφού δίνει τη δυνατότητα σε απλούς ανθρώπους να αποκτήσουν τις δικές τους online επιχειρήσεις. Ο σκοπός ο δικός μου και του Facebook Millionaires Club είναι να βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους να αποκτήσουν τη δική τους online επιχείρηση και οικονομική ανεξαρτησία και ταυτόχρονα να τους εξοπλίσουμε με την απαραίτητη γνώση και όλα τα εργαλεία που χρειάζονται για να γίνουν επαγγελματίες online δικτυωτές. Εγώ και η ομάδα μου συνεργαζόμαστε με σοβαρές εταιρείες παγκοσμίου επίπεδου με υψηλά πλάνα αμοιβών και σε συνδυασμό με την πλήρη εκπαίδευση από εμάς μπορείτε να αποκτήσετε την οικονομική σας ανεξαρτησία. Η ομάδα μας αποτελείται από επαγγελματίες δικτυωτές και σας προσφέρουμε πλήρη εκπαίδευση online δικτυακού marketing βήμα-βήμα, επαγγελματικά εργαλεία online δικτυακού marketing αξίας χιλιάδων ευρώ εντελώς δωρεάν και υποστήριξη 24 ώρες το 24ωρο, 7 μέρες την εβδομάδα. Το σημαντικότερο απ' όλα όμως είναι η δική σας θέληση και δέσμευση με τον εαυτό σας να ακολουθήσετε όλες τις συμβουλές και να χτίσετε ένα καλύτερο μέλλον για εσάς και τις οικογένειές σας. Συμπληρώστε το όνομά σας και το email σας στη φόρμα επικοινωνίας για να κλείσετε ένα ραντεβού με έναν από τους εξειδικευμένους συνεργάτες μας εντελώς δωρεάν, ώστε να μάθετε όλες τις πληροφορίες και έπειτα να αποφασίσετε αν πραγματικά θέλετε να αποκτήσετε την οικονομική σας ανεξαρτησία. Να είστε καλά!